Λέει ο Σκορπιός είναι 5χρονο. Εύκολο. Το παιδί, όπως τα βιντεάκια του που κάνει, το content που κάνει, είναι για Barbie και για Peppa Pig, γιατί του αρέσει να βλέπει Peppa Pig, μάγκες. Και Barbie, όπως ξέρετε. Γι' αυτό, μάγκες, αυτό είναι καλός. Του αρέσει να βλέπει Barbie, Peppa Pig και το καλό είναι τα βίντεο όπως βλέπει τα παιδικά. Γιατί αυτός βλέπει παιδικά, μάγκες. Ξέρετε, άμα δεν βλέπει παιδικά, ο τύπος δεν θα μάθει. Το δεύτερο, τα thumbnails που κάνει η φάτσα του, ενώ κάπως κάνει τη φάτσα του. Τα μαλλιά του είναι σαν emo kit. Ένα μάτι φαίνεται, η μάσκα του την έχω γιατί νομίζει έχουμε κοροναβίρους. Η μπλούζα του είναι controller, ενώ πιτζάμες, φοράει πιτζάμες, ας πούμε έτσι, ωραία. Και όπως ξέρετε ότι με έκανε expose. Αυτό το expose που με έκανε νόμιζε ότι θα με φοβήσει. Αλλά δεν με φοβίζει γιατί του γαμώ τη μάνα. Γιατί χωριδεύει το Σκορπιό? Το ξέρει από την αρχή ο τύπος. Το δεύτερο, το τραγούδι που έκανε, μάγκες, είναι το πιο αστείο τραγούδι. Έτσι, θα το βάλω στο βίντεο, να το ακούσουμε λίγο. Όχι. Και να ακούσετε. Ακούσατε. Μην το κάνετε εγγραφή. Τραγουδιστής και θα γίνει ένα 5χρονο, ένα τίποτα. Ωραία. Έτσι. Γι' αυτό θα κάνουμε και βιντεάκι με τον κόρευ, μπορεί στο μέλλον. Θα δούμε. Αυτός είναι 5χρονο. Αλλά, μάγκες, θα γυρίσω πάλι το όνομά μου. VFG, θα το γυρίσουμε πάλι, μάγκες. Και να πάει για ύπνο. Αυτή η φορά δεν είναι 5χρονο. Δεν είναι 5χρονο γιατί δεν έχει κάνει